Μία από τις ερωτήσεις ήταν πώς μπορούμε να φύγουμε από την Ελλάδα. Ποια είναι η διαδικασία. Λοιπόν, θα σας τα πω. Θα ακολουθήσουν και άλλα βιντεάκια τα οποία θα αναλύω βήμα-βήμα το τι ακριβώς έκανα, αλλά σήμερα θα σας πω το πρώτο πράγμα. Είναι να το πάρετε απόφαση. Πρέπει να πιστέψετε στον εαυτό σας πραγματικά και να πείτε ότι ναι, αξίζω παραπάνω. Ότι αυτή η χώρα, αυτό το μέρος, αυτός ο τόπος δεν μου δίνει αυτά που αξίζω. Όταν νιώθεις εγκλωβισμένος στον εαυτό σου ότι έχεις να προσφέρεις, αλλά δεν ανταμείβεσαι, και δεν μιλάω μόνο οικονομικά, γιατί δεν είναι μόνο το οικονομικό όφελος που κυνηγάμε όλοι έτσι. Είναι και όλα τα υπόλοιπα. Δηλαδή είναι και η ψυχολογία, είναι και η διασκέδαση, είναι όλα. Εδώ ζούμε σε μια χώρα η οποία δεν μας προσφέρει πλέον τίποτα. Αν δεν είσαι βολεμένος, αν δεν έχεις βίσμα, αν δεν έχεις γνωστό, αν δεν έχεις μαύρα, αν δεν ζεις. Όσο και να με κράζατε, όσο και να φωνάζατε, δυστυχώς αυτή είναι η αλήθεια. Εγώ δεν έχω ούτε βίσματα ούτε γνωστούς. Προσπάθησα να παλέψω, δεν τα κατάφερα. Νόμιμα δεν τα κατάφερα. Δυστυχώς, θέλω να πάω σε μια χώρα η οποία θα με ανταμείψει για τις γνώσεις μου, για τα πτυχία μου, για αυτά που έχω. Οπότε το πρώτο πράγμα που είναι να κάνετε είναι να πάρετε απόφαση. Το νούμερο ένα είναι η απόφαση. Να αποφασίσετε ότι ναι, δεν αξίζω εδώ πέρα. Αξίζω πολλά παραπάνω ως οντότητα, ως άνθρωπος. Αξίζω. Από τη στιγμή που καταλάβεις την αξία σου, θα αρχίσεις να ψάχνεις να βρεις την ιδανική χώρα για να πας σε αυτήν.